Το Cool Panda είχε εγγένεια. Και εμείς κάναμε κάτι που δεν έχουμε ξανακάνει, αλλά ας τα πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Το Cool Panda είναι ένα τέλειο μαγαζί με προσωποποιημένα δώρα στην Αγία Παρασκευή. Έχει και e-shop. Και είπαμε να συνεργαστούμε για τα εγγένειά του και να δημιουργήσουμε υπέροχα εντυπωσιακά κεριά μέσα σε προσωποποιημένα δοχεία. Αλλά αυτά τα κεριά είναι διαφορετικά από αυτά που σας έχουμε συνηθίσει, καθώς είναι πιο λαχταριστά. Έχουμε βάλει και χριστουγεννιάτικα στολίδια επάνω από φυτικό κερί. Και ενώ είχαμε αμφιβολίες αν θα αρέσουν στον κόσμο αυτή η νέα εμφάνιση των κεριών μας, οι αντιδράσεις του δεν μας άφησε καμία μα καμία αμφιβολία ότι το λάτρεψαν. Τους φάνηκαν πάρα πολύ εντυπωσιακά και τα κεριά γίνανε ανάρπαστα. Το άρωμά τους ήταν σε όλα whisky caramel, μιας και η ιδρύτρια της εταιρείας το είχε λατρέψει αυτό το άρωμα. Και όπως βλέπετε, όλα πήγαν εξαιρετικά καλά. Εδώ βλέπετε πλάνα προτού αρχίσουν τα εγγένεια, από το όλο στήσιμο και από τη διοργάνωση. Εδώ βλέπετε το μπουφέ, το τεράστιο πάντα που έπαιζε με τα παιδάκια και ένα απίθανο ξωτικό που τους έφτιαχνε μπαλόνια. Καλές δουλειές, Cool Panda!